Αξιομοιότατε, κυρία Υπουργέ, κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε, συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, εξοχότατη κυρία Πρέσβη της Γαλλικής Δημοκρατίας, κυρίες και κύριοι προσκεκλημένοι. Ξέρετε, άκουσα για πίεση. Υπάρχουν στιγμές στην πορεία ενός τόπου όπου η διοικητική ευθύνη συναντά το ιστορικό χρέος. Σήμερα, καθώς βρισκόμαστε εδώ σε έναν από τους πιο ιερούς χώρους στην πατρίδα μας, αισθάνομαι δέος και στην κίνηση. Γιατί ο κήπος των ηρώων δεν είναι απλώς ένα μνημείο. Είναι, και ακούστηκε, η πνευματική κυβωτός του Μεσολογγίου, το σημείο όπου η θυσία των ελεύθερων πολιορκημένων αποκτά πραγματική διαχρονική αξία και μεταλαμπαδεύεται στις επόμενες γενιές. Στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, λοιπόν, δεν θα μπορούσαμε παρά από την πρώτη στιγμή να θέσουμε ως απόλυτη προτεραιότητα την προστασία και ανάδειξη της εθνικής μας κληρονομιάς, μιας κληρονομιάς που κατέχει ο τόπος μας και των σημείων εκείνων που είναι άρρηκτα συνδεδεμένοι με την εθνική μας ταυτότητα, αλλά και την ίδια μας την υπόσταση. Και αισθανόμαστε πραγματικά περήφανοι που μέσω του προγράμματος Δυτική Ελλάδα 21-27 χρηματοδοτήσαμε το έργο αποκατάστασης του κήπου των ηρώων ως μία επιβεβλημένη πράξη σεβασμού στο χθες, αλλά και στο σήμερα και στο αύριο της πατρίδας που δεν έχει ημερομηνία λήξης. Η χαρά μας σήμερα, που επίσημα παραδίδεται σε κάθε Μεσολογγίτη, σε κάθε Έλληνα, σε κάθε ελεύθερο πολίτη του κόσμου, αυτός ο αναγεννημένος χώρος είναι μεγάλη. Οι εργασίες που εκτελέστηκαν με την άψογη συνεργασία της Εφορίας Αρχαιοτήτων Αιτωλοκαρνανίας και Λευκάδας θωράκισαν το ιστορικό οθωνικό τείχος, αποκατέστησαν τη λίθινη περίφραξη και ανέδειξαν κρυμμένα κομμάτια της ιστορίας μας, όπως η εσωτερική κρίνη του κήπου. Θέλω να εκφράσω θερμές ευχαριστίες στο Υπουργείο Πολιτισμού και στην Εφορία Αρχαιοτήτων, γιατί πέτυχε να άρει την επικινδυνότητα και να σταματήσει τη φθορά του χρόνου. Γιατί εδώ κάθε στοιχείο που συντηρείται, ακόμα και η τελευταία πέτρα, φέρει επάνω της την ταυτότητα της εξόδου. Το Μεσολόγγι δεν είναι απλά ένας τόπος. Είναι πυξίδα πορείας και σύμβολο αδούλωτης ψυχής. Γι' αυτό και με το έργο αυτό διασφαλίζουμε ότι ο κήπος των ηρώων θα παραμείνει ένας τόπος επιβλητικός, αντάξιος όλων όσων πότισαν αυτό το χώμα με το αίμα τους, αποδίδοντας φυσικά στο Μεσολόγγι ένα έργο που θα μείνει στα επόμενα πολλά χρόνια. Γιατί είναι πάντα χρέος μας να μην θυμόμαστε μόνο το χθες, αλλά να εργαζόμαστε κυρίως για το αύριο. Και αυτό ακριβώς θέλουμε να γίνει και με το νέο ψηφιακό κέντρο προβολής και ανάδειξης της ιστορίας της πόλης, που αξιοποιεί τις νέες τεχνολογίες για τη διάδοση της ιστορικής κληρονομιάς και την προσέλκυση επισκεπτών, όπως και με πολλές άλλες παρεμβάσεις που φιλοδοξούμε να μετατρέψουν το Μεσολόγγι σε έναν τόπο πρότυπο, όπου η μεγάλη ιστορία θα περπατάει πλάι-πλάι με τη σύγχρονη αστική ανάπτυξη, αποτελώντας μια μεγάλη στρατηγική επένδυση για το μέλλον του τόπου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ θερμά όλους για τη συνεργασία, για τη συμβολή σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Το Μεσολόγγι πρέπει να λάμπει και θα λάμπει.